Κουζίνα Αλαγκρέ. Αγαπητές φίλες και φίλοι, γεια σας. Σήμερα θα φτιάξουμε μία πίτα που μοσχοβολάει παράδοση και χειμωνιάτικη θαλπορή, την πρασοκυμαδόπιτα. Τραγανό φύλλο, πλούσια γεύση με πράσο και κιμά και όλη εκείνη την νοστιμιά που θυμίζει μαμά, σπίτι και χωριό. Πάμε να τη φτιάξουμε μαζί βήμα-βήμα όπως πρέπει. Μπαίνουμε στην κουζίνα Αλαγκρέ, γράφουμε τα υλικά και ξεκινάμε. Βάζουμε την κατσαρόλα στη φωτιά και προσθέτουμε ελαιόλαδο. Μόλις ξεκινήσει και ζεσταθεί σχετικά το ελαιόλαδο, ξεκινάμε να περάσουμε το κιμά. Τον τρίβουμε έτσι με το χέρι μας να απλωθεί μέσα στην κατσαρόλα. Είναι σημαντικό να καβουρδιστεί καλά ο κιμάς, να βγάλει τα αρώματά του και τη γεύση του. Να μην βγει νερόβραστος. Κατόπιν προσθέτουμε το κρεμμύδι και μόλις το τσιγαρίσουμε λίγο και γυαλίσει, συνεχίζουμε με το πράσο. Το πράσο και αυτό το έχουμε κόψει σχετικά μικρά κομμάτια. Πάρα πολύ ωραία. Αφού καβουρδιστεί και το πράσο και όλα τα υλικά, σβήνουμε με λευκό κρασί και συνεχίζουμε το ανακάτεμα να καβουρδιστούν όλα τα υλικά, να εξατμιστεί και το αλκοόλ. Μία κανέλα, ένα μοσχοκάριδο, τα βάζουμε τώρα έτσι για τα αρώματα και μετά θα τα βγάλουμε. Προσθέτουμε λίγο γάλα. Το γάλα βοηθάει για να γλυκάνει λίγο το πράσο και να του φύγει αυτή η αψάδα και η αγριάδα που έχει, να το κάνει πιο γλυκό. Προσθέτουμε αλάτι πιπέρι και θα αφήσουμε έτσι τώρα τη φάρσα έτσι να σιγομαγειρεύεται στην άκρη της φωτιάς για να μαλακώσουν λίγο τα υλικά και να δέσουν μεταξύ τους και να βγάλουν και τη γεύση τους βεβαίως. Προσθέτουμε και το μαϊντανό, πάρα πολύ ωραίες μυρωδιές. Φαίνεται ότι θα κάνουμε έτσι μια γευστική πίτα. Όπως είδατε, βγάλαμε την κανέλα και το μοσχοκάριδο, βγάλαμε την κατσαρόλα πάνω από τη φωτιά. Εκτός φωτιάς γίνεται πλέον η διαδικασία. Προσθέτουμε τη φέτα και τη γραβιέρα, τα αυγά και ανακατεύουμε τώρα τα υλικά όλα να ομογενοποιηθεί η φάρσα και να δέσουν όλα μεταξύ τους. Βλέπετε ποια είναι η εικόνα τους, πάρα πολύ ωραία, τέλεια θα έλεγα. Αφήνουμε λίγο να κρυώσει η φάρσα και κατόπιν θα τη στρώσουμε ανάμεσα από τα φύλλα. Παίρνουμε ένα πυρέξι, ένα ταψί, λαδώνουμε, χρησιμοποιούμε φύλλα χορηγιάτικα, υπάρχουν πάρα πολύ καλά στο εμπόριο και πολλές επιλογές. Μπορείτε να διαλέξετε όποιο νομίζετε ότι είναι καλύτερο για σας και όποιο σας ταιριάζει. Απ' την άλλη μπορούμε, αν θέλουμε, να ανοίξουμε και τα φύλλα, αρκεί να υπάρχει ο χρόνος. Ο χρόνος σήμερα δυστυχώς είναι δύσκολος και φεύγουμε σε αυτή τη λύση, η οποία είναι πάρα πολύ καλή. Στρώνουμε τώρα το κιμά με τη φάρσα, με τα πράσα και το τυρί, τη φέτα και τη γραβιέρα έτσι ομοιόμορφα με ένα κουτάλι να πάει παντού το ίδιο, στο ίδιο ύψος και κατόπιν θα την κλείσουμε και από πάνω με τα φύλλα. Γυρίζουμε τα φύλλα, ό,τι περισσεύει έξω από το πυρέξ προς τα μέσα, τα λαδώνουμε καλά, το προσέχουμε αυτό για να μπορέσουν να ψηθούν και να γίνουν τραγανά. Φύλλο λάδι, ξανά φύλλο, 4 φύλλα από κάτω, 3 από πάνω, είναι μια χαρά η πίτα μας. Με ένα πυρούνι μαζεύουμε τις άκριες, τις λαδώνουμε βεβαίως πολύ καλά, χαράζουμε την πίτα στα κομμάτια που θέλουμε και στο μέγεθος που θέλουμε, όχι μέχρι κάτω. Λίγο νερό και είμαστε έτοιμοι να τη βάλουμε στο φούρνο. Ψήνουμε στο φούρνο στους 170 βαθμούς για 1 ώρα. Βλέπετε την πίτα πως έχουν ψηθεί τα φύλλα πάρα πολύ ωραία, τέλεια θα έλεγα. Το αργό ψήσιμο, αγαπητές φίλες και φίλοι, πάντα έχει να κάνει, αρκεί να έχουμε το χρόνο και την υπομονή να μπορούμε να τα περιμένουμε για να γίνουν όπως πρέπει. Βγάζουμε τα κομμάτια, τη χαράζουμε μέχρι κάτω τέλος πάντων και βγάζουμε τα κομμάτια να τα σερβίρουμε. Τα βάζουμε σε ένα δίσκο ξύλινο που έχουμε εμείς εδώ και βλέπετε την εικόνα της πίτας. Τροφαντή, τραγανή, ζουμερή, πεντανόστιμη, αχνιστή και μυρωδάτη. Και να είμαστε, αγαπητές φίλες και φίλοι, με την πρασοκυμαδόπιτά μας, ζεστή, τραγανή, ζουμερή και γευσάτη.
Εάν τη δοκιμάσετε, με την πρώτη μπουτιά θα δείτε ότι θα ταξιδέψετε σε άλλες εποχές, σε παλιά και μεγάλα τραπέζια. Πεντανόστιμη. Ψημένη τέλεια, τα φύλλα πάνω κάτω τραγανά, το πράσο γλύκα, η φέτα την αλμυρότητά της, ο κιμάς την νοστιμιά του και τη γεύση του, όλα μαζί, αποτέλεσμα τέλειο. Αν τη δοκιμάσετε θα καταλάβετε πως με μία μπουτιά θα σας κάνει να ταξιδέψετε στα παλιά μεγάλα τραπέζια. Αγαπητές φίλες και φίλοι, μείνετε στην κουζίνα Λαγκρέκ για να μαγειρεύουμε μαζί. Μεγάλες απολαύσεις, μεγάλα μαγειρέματα, γεια και χαρά σε όλους.